Γεια σας. Καλώς την Κατερίνα. Τι κάνετε? Ετοιμαζόμαστε για την Ξερνία. Θα έρθεις? Φυσικά, πού θα βρίσκεστε? Θα είμαστε στο Hall 1, περίπτερο Α06. Και τώρα τι φτιάχνετε? Μόλις τελειώσαμε το βούτυρο μυγδάλου, κοίτα τι ωραίο που έγινε, το οποίο θα το έχουμε στην έκθεση για να το δοκιμάζει ο κόσμος. Και η Ανέτα, για πες εσύ τι φτιάχνεις? Και εγώ φτιάχνω μαρμελάδα δατόμουρο σε 20 λεπτά. Θέλεις να φτιάξουμε μαζί το φυστικό βούτυρο? Ναι. Για να δεις και πόσο εύκολα γίνεται. Βάζουμε τα φιστίκια μας, κατά προτίμηση να είναι μισό κιλό, μέσα στον κάδο. Κλείνουμε με το καπάκι και ρυθμίζουμε. 10 δευτερόλεπτα, ταχύτητα 6. Έλα να δεις τι φτιάξαμε. Τέλειο. Έτοιμη και η μαρμελάδα. Τώρα που πήρες μια γεύση από αυτά που φτιάξαμε σήμερα για την Ξερνία, έλα να μας βρεις και από κοντά, από το Σάββατο, να δοκιμάσεις και άλλα πράγματα. 2 αλμυρά και 2 γλυκά, αλλά δεν σου λέω τι, έκπληξη.